η Apple παρουσίασε με ενθουσιασμό το Apple Intelligent, το νέο σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, που υποτίθεται ότι θα άλλαζε τα πάντα στη χρήση των iPhone, των Mac αλλά και των iPad. Όμως πίσω από τα εντυπωσιακά βίντεο και τα μεγάλα λόγια κρύβεται μία σειρά ερωτήσεων που κανείς δεν έχει απαντήσει ξεκάθαρα μέχρι και σήμερα. Γιατί πρώτα απ' όλα δεν ήταν διαθέσιμο στην Ευρώπη? Γιατί δεν εμφανίστηκε καθόλου στις συσκευές μας? Τι αλλάζει με την πολιτική απορρίτου και τις νέες νομικές απαιτήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ακολούθησαν αντιδράσεις, καταγγελίες για παραπλανητική παρουσίαση. Ακόμη και μηνύσεις έχουν γίνει στη ΣΥΠΑ. Τελικά, λίγο καιρό αργότερα, η Apple ανακοινώνει πως το Apple Intelligence θα έρθει κανονικά στην Ευρώπη. Ίσως όμως με κάποιες καθυστερήσεις. Ποια είναι όμως η πραγματικότητα? Τι ισχύει για τους χρήστες στην Ελλάδα? Και το βασικότερο, μπορεί κάποιος να το χρησιμοποιήσει αλλάζοντας απλά κάποιες ρυθμίσεις? Σε αυτό το βίντεο θα απαντήσουμε όλα τα ερωτήματα. Εάν μπορεί ένας χρήστης να το βάλει στην Ελλάδα, αλλά θα μιλήσουμε και για όλο το σκάνδαλο και την ίντρικα που έχει δημιουργηθεί γύρω από αυτό. Χωρίς υπερβολές, χωρίς hype, μόνο με τα δεδομένα που έχουμε μέχρι και σήμερα. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα ξεκαθαρίσουμε ό,τι συμβαίνει γύρω από τη λέξη Apple Intelligence. Από τα σκάνδαλα, το τι έχει γίνει με την Ευρώπη, το γιατί έχουν γίνει μηνύσεις, το πόσα εκατομμύρια μετοχές έχει χάσει η Apple για αυτά τα πράγματα και πιστέψτε με, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω τον λόγο. Γιατί η Apple κάνει τόσα μεγάλα πισωγυρίσματα και προσπαθεί να ρίξει στάχτη στα μάτια ενώ υπόσχεται πράγματα τα οποία δεν ισχύουν. Πάμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Η Apple παρουσίασε τον Ιούνιο του 2024 στο WWDC το Apple Intelligence, μία νέα σειρά AI δυνατοτήτων που θα ενσωματωνόταν βαθιά από το iOS 18, το iPad OS 18 και το Mac OS, το Sequoia. Η υπόσχεση ήταν απλή αλλά και εντυπωσιακή. Πιο έξυπνη Siri, δημιουργία περιεχομένου με AI, Artificial Intelligent όπως το λένε στο χωριό μου, και στην πρωτεύουσα η Apple το λέει Apple Intelligent. Προσαρμοσμένες απαντήσεις, λειτουργίες Resame Say Mails, προσθήκη AI στα μηνύματα, αλλά και συνεργασία με το ChatGPT 4. Όχι για όλους, τουλάχιστον στην αρχή. Παρά το παγκόσμιο ενδιαφέρον που είχε γίνει, η Apple μπλοκάρει τη διαθεσιμότητα του Apple Intelligence στην Ευρώπη, συμπεριλαμβανομένης φυσικά και της Ελλάδας. Ο λόγος? Η νέα ευρωπαϊκή νομοθεσία, DMA, Digital Markets Act. Προσπερνάω λίγο, εάν σας ενδιαφέρει πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε να το επεκτείνουμε λίγο περισσότερο το συγκεκριμένο θέμα, καθώς αξίζει τον κόπο. Αλλιώς γράψτε DMA και θα καταλάβετε ακριβώς τι είναι. Το DMA έχει πειράξει κολοσσούς όπως το TikTok, έχει πειράξει κολοσσούς όπως το Twitter, το Facebook και φυσικά χτύπησε το Google και χτύπησε την πόρτα και Facebook Meta, έτσι, και χτύπησε την πόρτα και στην Apple. Επιγραμματικά όμως, για να έχετε λίγο μια εικόνα το τι είναι, απαιτεί από τους κολοσσούς αυτούς να ανοίξουν τις πλατφόρμες τους, να επιτρέπουν διαλειτουργικότητα με τρίτες εφαρμογές και να περιορίσουν πρακτικές μονοπωλίου. Δηλαδή, δεν μπορεί η Apple να έχει μόνο δικές της εφαρμογές για βασικές λειτουργίες. Παράδειγμα, τώρα τυχαίο το σημειωματάριο να είναι αποκλειστικά και μόνο το σημειωματάριο που σου δίνει η Apple, να μπορείς να το κάνεις διαγραφή σαν εφαρμογή και να κατεβάσεις κάποιο άλλο τρίτου developer. Η Apple τώρα υποστήριξε η εφαρμογή των χαρακτηριστικών του Apple Intelligence υπό αυτές τις προϋποθέσεις θα υπονόμευε την ασφάλεια αλλά και την ιδιωτικότητα των χρηστών. Έτσι αποφάσισε, μέχρι να διελευκανθεί λίγο η φάση, να παγώσει την κυκλοφορία της στην Ευρώπη. Και εδώ ξεκινάει το μεγάλο σκάνδαλο. Η εταιρεία διαφήμιζε ήδη τις δυνατότητες του Apple Intelligence σε όλο τον κόσμο. Και λογικό είναι. Παρότι όμως αυτές οι δυνατότητες δεν ήταν ακόμη έτοιμες. Ούτε για τη ΣΥΠΑ στο 100% και σίγουρα όχι για την Ευρώπη. Στις Ηνωμένες Πολιτείες τράβηξε πολύ το πράγμα, κατατέθηκαν μηνύσεις για παραπλανητική διαφήμιση με κατηγορίες όπως η Apple προωθεί τεχνολογίες που δεν υπάρχουν ακόμα στην αγορά, το κοινό αγόρασε ακριβές συσκευές βασιζόμενες πάνω σε υποσχέσεις. Όταν κυκλοφόρησε το iPhone το 16 ήταν με βάση τις προϋποθέσεις ότι θα έρθει το Apple Intelligent για να μπορέσεις να έχεις στο κινητό σου κάποιες έξτρα λειτουργίες, οι οποίες ποτέ δεν ήρθαν. Και μέχρι το 26 δεν θα είναι όλες οι δυνατότητες διαθέσιμες. Επιπλέον τώρα, οι μέτοχοι της εταιρείας υπέβαλαν μήνυση για απάτη
στις χρηματοοικονομικές δηλώσεις, λέγοντας πως η Apple υπερέβαλε στην πρόοδο που είχε κάνει με την τεχνητή νοημοσύνη. Κάτι που τελικά έριξε τη μετοχή και την κεφαλαιοποίησή της κατά $900 δις μέσα σε λίγους μήνες. Τι έγινε τελικά στην Ευρώπη? Στην Ευρώπη τώρα, μετά από πίεση των καταναλωτών αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Apple αναγκάστηκε να βρει λύσεις. Με την έκδοση του iOS 18,4 που κυκλοφόρησε το Μάρτιο του 2025, το Apple Intelligence άρχισε να γίνεται διαθέσιμο σταδιακά και στην Ευρώπη, συμπεριλαμβανομένης και της Ελλάδας. Ναι, καλά άκουσες. Βασική προϋπόθεση δεν ήταν να αλλάξεις το region, αλλά τη γλώσσα συστήματος. Αντί για ελληνικά, να είναι στα αγγλικά. Στην αρχή χρειαζόταν να αλλάξεις το region γιατί δεν σου επέτρεπε να το χρησιμοποιήσεις. Αλλά από τη στιγμή που έχει έρθει κανονικά και κάνεις κανονικά την εγκατάσταση, απλά γυρίζεις το κινητό σου στα αγγλικά. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να δεις πώς μπορείς να τον ενεργοποιήσεις και εσύ σε σένα. Τι σημαίνει αυτό όμως για την Ελλάδα? Αυτό σημαίνει δηλαδή πως αν κάποιος είναι στην Ελλάδα και έχει iPhone 15 Pro και πάνω, γυρίσει τη γλώσσα του κινητού του στα αγγλικά, μπορεί να δοκιμάσει ένα μέρος του Apple Intelligence, παρότι δεν έχει έρθει ακόμα η πλήρης ελληνική υποστήριξη. Τι ισχύει αυτή τη στιγμή? Η Apple συνεχίζει να δέχεται κριτική για υπεροπτική στάση απέναντι στην νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και για υπερβολικό marketing AI, χωρίς όμως ουσιαστικό προϊόν. Η υπόθεση τώρα Apple Intelligence δεν είναι μια απλή ιστορία τεχνολογίας. Είναι ένα παράδειγμα για το πώς προσπαθούν οι πολυεθνικές εταιρείες, αυτή η μεγάλη κολοσσή, να ξεπεράσουν ρυθμιστικά εμπόδια εις βάρος κάποιων άλλων, με παραπλανητικό marketing. Αλλά και πώς η Ευρώπη με το TMA αρχίζει να αλλάζει λίγο τα δεδομένα αυτού του μονοπωλίου γύρω από αυτές τις κολοσιαίες εταιρείες. Η Apple αναγκάστηκε τελικά να συμμορφωθεί, που είναι μια εταιρεία στην Αμερική η οποία μπορεί να αλλάξει μέχρι και κυβερνήσεις. Αλλά αυτό δεν θα γινότανε χωρίς την πίεση που ασκήθηκε σε αυτήν. Αντιδράσεις αλλά και δικαστικές διαμάχες. Η Apple τώρα έχει κατά καιρούς πάρα πολλά σκάνδαλα και δικαστικές διαμάχες γενικότερα για πάρα πολλά θέματα, τα οποία τα περισσότερα έχει ξεπεράσει και τα περισσότερα από αυτά δεν έχουν γίνει καν γνωστά. Η Apple γενικότερα έχει ανεπλακεί πάρα πολλές φορές με πάρα πολλές εταιρείες σε πάρα πολλά δικαστήρια γενικότερα. Σε άλλα είχε δίκιο, σε άλλα είχε φάουλ και αναγκάστηκε να τα πληρώσει, καθώς θα είχε άλλα προβλήματα. Πολλές φορές όμως τα πράγματα παίρνουν την τροπή του πραγμάτων, την οποία ίσως ούτε οι εταιρείες να το υπολογίζουν πώς θα γίνουν έτσι. Αυτό ήταν λοιπόν λίγο πολύ το story γύρω από το τι συμβαίνει γύρω από το Apple Intelligence και λίγο πολύ τι έχει έρθει μέχρι σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει έρθει στο 100%, αλλά μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη Siri πλέον που έχει το ChatGPT μέσα, κανονικά και στον υπολογιστή σου, αλλά και στο κινητό σου. Και πάμε λοιπόν να δούμε το πώς μπορείς πολύ εύκολα να το κάνεις. Εγώ έχω την beta του iOS 26, αλλά δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Από την στιγμή που έχεις κάνει εγκατάσταση το iOS 18.4 και μετά, καθώς από το 18.4 και μετά έχει έρθει στην Ευρώπη, μην προσπαθείς να το κάνεις αν δεν έχεις iOS 18.4 και μου έχεις iOS 18, δεν θα γίνει. Και φυσικά να μου έχεις το iPhone 15 Pro και πάνω. Δεν λειτουργεί στα προηγούμενα μοντέλα. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε το πώς μπορείς να το ενεργοποιήσεις πολύ εύκολα. Πηγαίνεις λοιπόν στις ρυθμίσεις και στις ρυθμίσεις κατεβαίνεις εκεί που γράφει γενικά. Στα γενικά θα κατεβείς λίγο πιο κάτω και θα κατεβείς εκεί που λέει γλώσσα και περιοχή. Στο γλώσσα και περιοχή τώρα θα σας λέει περιοχή Ελλάδα, το αφήνουμε Ελλάδα, αλλά τέρμα πάνω λέει προτινόμενες γλώσσες. Εγώ έχω ελληνικά και αγγλικά. Είναι η γλώσσα που χρησιμοποιεί το πληκτρολόγιό μου. Εάν εσύ δεν έχεις αγγλικά, πρέπει να την προσθέσεις. Τώρα τι κάνεις, πόσο εύκολα αλλάζεις γλώσσα, ή πιάνεις τα ελληνικά και τα σέρνεις προς τα κάτω, ή πιάνεις τα αγγλικά και τα σέρνεις προς τα πάνω. Πιάνεις τα αγγλικά, τα σέρνεις. Και τώρα σου γράφει: η εφαρμογή αυτής της ρύθμισης θα επανεκκινήσει το iPhone σας. Γι' αυτό δεν σας κάνω screen recording, γιατί θα χρειαστεί επανεκκίνηση. Και πατάω συνέχεια. Και γράφει ότι setting language, δηλαδή ότι η γλώσσα αλλάζει. Περιμένεις κάποια δευτερόλεπτα και η γλώσσα έχει αλλάξει. Το κινητό μου αυτή τη στιγμή όλο είναι στα αγγλικά. Και ανοίγω τώρα screen recording για να βλέπετε κιόλας παράλληλα τι δείχνω. Δεν έχω αλλάξει το region είναι ακόμα Greece. Είναι κανονικά Greece ακόμα.
Φεύγω λοιπόν τώρα από εδώ πέρα και πηγαίνω πίσω και ξανά πίσω και κατεβαίνω λίγο πιο κάτω εκεί που λέει Apple Intelligence και Siri. Το πατάω και εδώ πέρα θα μου βγάλει πλέον εδώ πέρα πάνω το Apple Intelligence. Πριν δεν το έχεις. Τώρα το έχεις. Το απενεργοποιείς και σου γράφει μία του το Apple Intelligence Features like Write Tools will not be available in you continue. Δεν θα το κλείσουμε, θα το αφήσουμε ανοιχτό. Τη μέρα που γυρίστηκε το βίντεο είχα θέμα με το κινητό μου καθώς έχω το iOS 26 beta και είχα πάρα πολλά bugs εκείνη τη μέρα. Οπότε μόλις άλλαξα τη γλώσσα χάθηκε το όλο σύμπαν. Οπότε, δείτε τώρα, τσεκάρετε. Εάν κρατήσω πατημένο, βλέπετε το πώς βγαίνει η Siri. Δηλαδή, βγαίνει περιμετρικά. Μπορώ να της μιλήσω κανονικά στα αγγλικά. Δεν καταλαβαίνει ελληνικά. Φυσικά γιατί δεν υπάρχει στα ελληνικά, δεν καταλαβαίνει ελληνικά. Αλλά για του λόγου του αληθές, άμα πάω ρυθμίσεις, κατέβω λίγο πιο κάτω. Εκεί που λέει γενικά, και κατέβω πιο κάτω εκεί που λέει γλώσσα και περιοχή. Βλέπετε ότι το κινητό μου είναι στα ελληνικά. Δηλαδή, το region είναι Greece. Αλλά η γλώσσα είναι στα αγγλικά. Είναι όλα αγγλικά, αλλά με region ελληνικά. Έχω κανονικά Apple Intelligence. Όλες τις ρυθμίσεις που έχουν έρθει στην Ευρώπη κανονικά, αλλά μόνο στα αγγλικά. Μόνο στη γλώσσα αγγλικά. Οπότε, αν μιλήσω αγγλικά, η Siri με καταλαβαίνει. Και να δούμε τώρα ότι έχει ενεργοποιηθεί κανονικά. Εάν πάω στα μηνύματα και τα πατήσω και πάω εδώ πέρα να γράψω νέο μήνυμα και πατήσω στα emojis, πλέον γράφει και έχει και το Apple Intelligent αλλά και τα Genmoji. Πας επίσης στις φωτογραφίες, να πατήσεις εδώ και να βάλεις, να κάνεις clean. Να πας παράδειγμα στις φωτογραφίες και σου βγάζει, αν πατήσεις να κάνεις εδώ πέρα κάτω, να επεξεργαστείς τη φωτογραφία, θα σου βγάλει το clean up. Το πατάς και μπορείς, ας πούμε, να σβήσεις αντικείμενα τη φωτογραφία σου. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο γύρω από το τι συμβαίνει γύρω από την Apple και την ίντρικα που έχει δημιουργηθεί γύρω από το Apple Intelligence. 100% ακόμα δεν υπάρχει, ακόμη και στην Αμερική που ήταν η πρώτη χώρα την οποία ενεργοποιήθηκε το Apple Intelligence, είναι beta. Εάν πας στις ρυθμίσεις και πας στο Apple Intelligence, βλέπεις ότι πάνω εδώ πέρα σου γράφει beta. Beta ακόμα γιατί δεν έχει δοθεί το 100% των δυνατοτήτων του Apple Intelligence. By the way όμως, πείτε μου στα σχόλια εάν θέλετε να κάνουμε ένα βίντεο για όλες τις δυνατότητες τις οποίες δίνει το Apple Intelligence. Να μπορέσετε να έχετε και εσείς μια εικόνα το τι μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, ναι, μεν βάζεις το κινητό σου στα αγγλικά, αλλά ποιες είναι οι δυνατότητες τις οποίες έχεις. Βέβαια, μπορείς να ψάξεις λίγο και να δεις λίγο πώς γίνονται, αλλά νομίζω άμα κάνω εγώ ένα βίντεο θα ήταν ακόμα μεγαλύτερο. Για πείτε μου. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ήμουν ο Γιώργος και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά.